Σε πολυτέλεια έχει εξελιχθεί για ένα σημαντικό ποσοστό κριτικών ο τακτικός έλεγχος του οχήματός τους. Η οικονομική δυσχέρεια τα τελευταία τουλάχιστον 10 χρόνια αποτυπώνεται και στα συνεργεία αυτοκινήτων που πλέον καλούνται να επισκευάσουν ζημιές που προκαλούνται λόγω ελλιπού συντήρησης. Όταν δεν κάνει την απαραίτητη συντήρηση είναι θέμα ασφάλειας. Και βλέπω πολλά αμάξια και δεν συντηρώνται και δεν πάνε ούτε καν και χταίο, γιατί δεν έχουν την οικονομική ευχέρεια οι άνθρωποι. Δεν το κάνουν δηλαδή εξ επίτηδες. Ένα παράδειγμα μικρό, μια μικρή διαρροή, ένα κόψιμο, ένα παλιό κολάρο, ένας παλιός πλαστικός διακλαδωτήρας μπορεί να, από μια ζημιά των 50 ευρώ για παράδειγμα, μπορεί να φτάσει τα 200 με 300 και... Το κόστος επισκευής ενός γεωταχή αυξάνεται όσο ο ιδιοκτήτης του μεταθέτει το χρόνο επίσκεψης στο συνεργείο. Και από τη στιγμή που δεν το φέρνει το αμάξι την ώρα του, αργότερα θα πληρώσει ζημιές παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω και δυστυχώς τότε δεν θα μπορεί να τα απεξέλθει και αυτός στη συντήρησή του. Ταυτόχρονα όμως με την αύξηση του κόστους αυξάνεται και ο κίνδυνος ατυχήματος. Αν τώρα δεν πάει στην ώρα του και φθαρούν τα τακάκια των φρένων, οπότε αν φθαρούν λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει, υπάρχει και η φθορά στη δισκόπλακα, οπότε υπάρχει ενδεχόμενο πατώντας φρένο ξαφνικά να πεταχτεί το εμβολάκι, να χαθούν τα υγρά και να μην έχουμε καθόλου φρένο. Η αδυναμία μιας μεγάλης πλειοψηφίας ιδιοκτητών αυτοκινήτων και στην Κρήτη να συντηρήσουν εγκαίρως τα οχήματά τους καταγράφεται τόσο στα εξουσιοδοτημένα συνεργεία όσο και στα συνεργεία της γειτονιάς. Αυτό που ξέραμε πολύ παλαιότερα, ότι θα το φέρνουμε κάθε χρόνο να κάνουμε το απαιτούμενο σέρβις, τη σωστή συντήρηση, αυτό δεν υπάρχει ακόμα και σε καινούργια αμάξια. Δηλαδή πολλοί άνθρωποι πρέπει να κυκλοφοράνε με καινούργια αμάξι, είναι χρεωμένοι όμως, οπότε η συντήρηση, αν δεν είναι κανένα leasing, δεν υπάρχει. Από την οικονομική κρίση στην κρίση της πανδημίας, οι Έλληνες οδηγοί δεν έχουν ακόμα ανασάνει, αλλάζοντας τις προτεραιότητές τους ακόμη και για ζητήματα που επηρεάζουν την καθημερινότητα, συχνά και την ίδια τους τη ζωή.